πρέπει να κάνετε βλέποντας αυτό το σήμα σε άλλη θέση πλην κόμβου. Να σταματήσετε στο ύψος της πινακίδας και να ξεκινήσετε όταν μπορείτε να το πράξετε χωρίς κίνδυνο. Όταν συναντάτε αυτό τον συνδυασμό πινακίδων, οδηγείτε σε δρόμο με προτεραιότητα. Όχι. Αυτή η πινακίδα σημαίνει απαγορεύεται η είσοδος σε φορτηγά οχήματα. Ποια είναι η σημασία του σήματος αυτού? Κάτω, δηλαδή υπόγεια διάβαση πεζών. Σε αυτή τη φωτογραφία, λωρίδες κυκλοφορίας είναι οι 1. Όταν σε περιοχές έργο στον αυτοκινητόδρομο η οριζόντια σήμανση συμπεριλαμβάνει άσπρες και κίτρινες γραμμές ταυτόχρονα, σέβεστε μόνο τις κίτρινες γραμμές. Το όχημά σας έχει μήκος 4,5 μέτρα. Αυτή η πινακίδα σας απαγορεύει την είσοδο? Όχι. Ποια είναι η σημασία του σήματος αυτού? Αναγγελία προσεγγίσεως σε ανισόπεδο κόμβο αυτοκινητόδρομου. Αυτό το σήμα καθορίζει μια προειδοποίηση για διέξοδο δρόμο στα αριστερά. Οι ειδικές λωρίδες για τα λεωφορεία μπορούν να χρησιμοποιηθούν προσωρινά από τα οχήματα έκτακτης ανάγκης. Οδηγείτε με 90 χιλιόμετρα την ώρα σε αυτόν τον δρόμο όπου η ορατότητα είναι καλή. Να είστε έτοιμοι να μειώσετε την ταχύτητά σας. Μπορεί να υπάρχει κάποιος κίνδυνος που δεν έχετε ακόμα παρατηρήσει. Ποια είναι η σημασία της πινακίδας αυτής? Προειδοποιητική κατευθύνσεων που τοποθετείται προανισόπεδου κόμβου σε αυτοκινητόδρομο. Τι επιτρέπετε να κάνετε όταν υπάρχει το σήμα αυτό? Να σταθμεύσετε εφόσον διαθέτετε το προβλεπόμενο αντίτιμο σταθμεύσεως. Αυτή η πινακίδα σημαίνει επικίνδυνο ανώμαλο οδόστρωμα σε κακή κατάσταση με λάκκους κλπ. Συναντώ αυτή την πινακίδα με αρρύθμιση. Σε εθνική οδό. Ποια πινακίδα σημαίνει απαγορεύεται η στάση και η στάθμευση? Η Β. Η ζώνη που προορίζεται για τη στάση λεωφορείων επισημαίνεται συνήθως με μία τεθλασμένη κίτρινη γραμμή, δηλαδή ζιγζάκ. Μπορείτε να πατήσετε αυτή τη γραμμή ενώ οδηγείτε. Αυτή η πινακίδα απαγορεύει την είσοδο μόνο στα μοτοποδήλατα. Αυτή η πινακίδα σημαίνει κίνδυνος λόγω συχνής εισόδου ή διαβάσεως ποδηλατιστών. Κάθε φορά που συναντάτε αυτή την πινακίδα, έχετε προτεραιότητα μόνο στην επόμενη διασταύρωση. Αυτή η πινακίδα συμβολίζει την απαγόρευση να στρίψετε αριστερά. Όχι. Ποια πινακίδα σημαίνει υποχρέωση κατεύθυνσης προς τα δεξιά πριν την πινακίδα? Η Β. Ποια είναι η σημασία του σήματος αυτού? Έξοδος από περιοχή επιτρεπόμενης σταθμεύσεως. Ποια είναι η σημασία του σήματος αυτού? Χώρος σταθμεύσεως οχημάτων ατόμων με μειωμένη κινητικότητα. Αυτή η πινακίδα σημαίνει κίνδυνο λόγω ισόπεδης σιδηροδρομικής διαβάσεως με κινητά φράγματα.
Κάθε φορά που συναντάτε αυτή την πινακίδα, παραχωρείτε την προτεραιότητα δεξιά και αριστερά. Κάθε φορά που συναντάτε αυτή την πινακίδα, απαγορεύεται η είσοδος σε μηχανοκίνητα οχήματα. Αυτή η πινακίδα σημαίνει ολισθηρό οδόστρωμα. Αυτή η πινακίδα σημαίνει κίνδυνος λόγω διαβάσεως πεζών. Βρίσκεστε κατά λάθος σε μια λωρίδα επιβραδύνσεως και το συνειδητοποιείτε καθυστερημένα. Μένετε στην ίδια λωρίδα ακόμα κι αν κάνατε λάθος. Ποια είναι η σημασία του σήματος αυτού? Τέλος υποχρεωτικής ελάχιστης ταχύτητας 30 χιλιομέτρων την ώρα. Όταν συναντάτε αυτή την πινακίδα, οδηγείτε σε δρόμο με προτεραιότητα? Ναι. Αυτή η πινακίδα σημαίνει κίνδυνο λόγω συχνού ισχυρού ανέμου, όπως δείχνει η κατεύθυνση του ανεμουρίου. Ποια είναι η σημασία του σήματος αυτού? Διακλάδωση με κάθετη οδό δεξιά, οι επί της οποίας κινούμενοι οφείλουν να παραχωρήσουν προτεραιότητα. Ποια είναι η σημασία του σήματος αυτού? Κλειστή οδός για όλα τα οχήματα και από τις δύο κατευθύνσεις. Ποια από τις τρεις αυτές πινακίδες είναι πληροφοριακή πινακίδα? Το Β. Σε αυτή την περίπτωση έχετε το δικαίωμα να προσπεράσετε. Ναι. Ανάμεσα στις τρεις αυτές σημάνσεις ποια συμπεριλαμβάνει κάποια πρόσθετη πινακίδα? Το Β. Ποια είναι η σημασία του σήματος αυτού? Τέλος περιοχής κατοικίας. Ποια από αυτές τις πινακίδες σημαίνει μονόδρομος? Η πινακίδα Α. Ποια είναι η σημασία του σήματος αυτού? Περιοχή επιτρεπόμενης σταθμεύσεως. Έχουμε 14 Μαΐου. Μπορείτε να σταθμεύσετε στην πλευρά της οδού όπου έχει τοποθετηθεί αυτή η πινακίδα. Όχι. Τι πρέπει να κάνετε βλέποντας αυτό το σήμα? Να τοποθετήσετε αντιολισθητικές αλυσίδες χιονιού σε 2 τουλάχιστον από τους κινητήριους τροχούς του αυτοκινήτου. Αυτή η πινακίδα σημαίνει οδός υποχρεωτικής διελεύσεως πεζών και απαγόρευση διελεύσεως οχημάτων πλην αυτών άμεσης ανάγκης και για την είσοδο-έξοδο σε παρόδιες ιδιοκτησίες. Ποια είναι η σημασία του σήματος αυτού? Αρχή περιοχής κατοικίας.